Κάντας! Έχω διάλειμμα και ήθελα να σου δώσω αυτό για τα γενέθλιά σου. Σε είδα να το κοιτάς στο κατάστημα δώρων. Οι πρόεδροι της Αμερικής με κινούμενα κεφάλια. Σου αρέσει? Μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία! Πρέπει να φύγω. Χρόνια πολλά! Ήταν τα καλύτερα γενέθλια της ζωής μου. Είναι τύπος γενναίος, πάντα λατρεύει τη δράση. Ένα τέλειο πλασματάκι και η καρδιά του το λέει. Κάνει τα πάντα χαλαρά, με τέτοιο ράπος και ουρά. Κορίτσια ρηγούν όταν ακούν να λέει. Είναι ο Μπέρι, ο ήρωας μας. Ωραίο τέρας είσαι στο ίντερνετ. Καταστρέφεται τα πάντα. Μαμά, το τέρας στον υπολογιστή μου. Το βρήκα! Το τέρας του Ντάνβιλ! Είσαι τέλεια! Τέλεια. Ναι! Βασιστείτε πια σε μας για το καλό της γειτονιάς. Τα μάτια έχω ορθά νύχτα κι αυτό μην το ξεχνάς. Μην ακούς κοτσομπολιά, δεν θα ζήσω όπως παλιά. Θα αλλάξουν όλα πια, Λέω σοβαρά, θα μπουν σε τάξη όλα τώρα φτάνει. Παιχνίδια με το χιόνι, κι ο αετός τεντώνει. Έχει κρύο και λιακάδα τον καλό χειμώνα. Ποιος μπορεί να φανταστεί μια τέτοια εποχή? Ποιος βαρύ χειμωνιά, τον καλό χειμώνα, τον καλό χειμώνα, τον καλό χειμώνα. Πλάκα. τέλειο! Το έχουν! Έχουν το τούβλο! Τα παιχνίδια τούβλα ξαπουλούνται αμέσως. Κάντε συνέχισε την καλή δουλειά. Ένας! Θα πάρετε τα τούβλα σας! Για Κάντας, τι μας βάζουν να φοράμε, Εσύ τουλάχιστον δεν έχεις λουκάνικο στο κεφάλι σου. Πώς με καταλαβαίνει? Πλάκα. Τη λατρέψανε το 80. Ετοιμαστείτε να τη λατρέψετε ξανά. Η τεράστια επιτυχία της Λιντάνα. Είμαι η Λιντάνα και θέλω να περνάω καλά. Ξανακυκλοφορεί μεταφρασμένο στις αγαπημένες σας γλώσσες. Πορτογαλικά, Ολλανδικά, Καναδικά, Ιαπωνικά, Εσπεράντο, Κοραχίστικα, Σκυρίσια και το αγαπημένο όλων. Για μαμά, τι βλέπεις? Τίποτα. Μ' αρέσει να παίρνω καλά στη ζωή. Ο Φάλακρος που έχει τεχνητούς σκοπούς σας παίρνει τα μυαλά και σας κάνει όλους σκοπούς. Μπορεί να ξεχνά που αφήνει τα κλειδιά, τα κόλπα του τρελαίνουν, κλέβουν τη γυαλιά. Είναι πταμένο ψάρι, είναι πταμένο ψάρι, είναι πταμένο ψάρι με ζεστή καρδιά που καβαλάει η μηχανή του και... Μα ο καλός ο αδερφός μου που πάω είναι μπρος μου. Θα τον έπνιγα ευχαρίστως, τώρα που με πιάνει ίστρος. Θα τον έπνιγα ευχαρίστως σε μια λίμνη με νερό. Είδες πως κράτησαν τελευταία νότα ωραία? Κράτη σύντροφοι! Κρασάκι με το θησαυρό που έκρυψε ο ασκημογέννης. Ανεμικό που θυμώ που το κρύψε ο ασκημογέννης. Γουστάρω τα φράγκα. Δεν με συγκινούς! Ψάχνω τα όνειρά σου. Τα βλέπω τα ρομαντικά. Εγώ ανεβαίνω ψηλά. Κοιτάζει αρεζιστικά. Φαντάσματα κι άλλα πολλά. Τούτσι κλίτσι θα πλούτη το ασκημογέννης. Τούτσι κλίτσι θα πλούτη το ασκημογέννης. Είναι κανείς εδώ? Πού είμαι? Πολύ στομαχικά είναι όλα εδώ μέσα. Διέφαλος? Είμαι μέσα σε ένα σκύλο. Τέλεια! Τώρα θα λερώσω όλη την περιοχή. Τι κάνω στη ζωή μου?
Απολυθώματα. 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 Άμα σου έχει φύγει εντελώς στο μυαλό, άμα θέλεις κάτι άλλο διαφορετικό, για να βρεις τον ξεχασμένο σου τον εαυτό, πάρ' την κιθάρα σου και παίξε τώρα rock and roll. Μόνο η μουσική μας είναι η ζωή μας, έλα νιώσε κι εσύ αυτό το ρυθμό. Μόνο η μουσική μας είναι η ζωή μας, κι όλα τα χρωστώ στο rock and roll. Ίσως πρέπει να στρίψω πολύ απότομα. Δεν το πιστεύω ότι πούλησες το κουνελοτροφείο μας για να νοικιάσεις φορτηγάκια. Και δεν αγόρασες ούτε ένα φορτηγάκι. Μην πεις ούτε λέξη. Έλα! Κάτσε να χαλαρώσεις, πρέπει να ξεκουραστείς. Καθίστες ανήσυχα αρνάκια, μέρα της ξενιασιάς. Μέρα της ξενιασιάς. Μέρα ξενιασιάς. Αυτή είναι η καλύτερη μέρα. Πολλά ψάρια υπάρχουν στον ωκεανό, μα εσύ γεμίζεις το κενό. Σαν να ζω έξω απ' τα νερά μου, στα κύστρι σου ξανά σπιαστώ. Ποιος θέλει να δει φωτογραφίες? Κάλτας. Είναι ένα καντροειδές! Δώσ' το μ' αυτό! Περάστε κυρίες και κύριοι, περάστε. Με $1 βλέπετε τον μυστηριώδη άνθρωπο πιγκουίνο. Είναι άνθρωπος, είναι πιγκουίνος ή μήπως κάποιο παράλογο μείγμα ανθρώπου και πιγκουίνου? Ίσως είναι ανθρωπογκουίνος. Είχα στόχους. Ήταν κακοί στόχοι, αλλά ήταν στόχοι. Ποιος υποστίζει όλα τα φυτά? Έχεις κύριο μες στο παντελόνι. Θέλω στο Δήμο να έχω μια δουλειά. Έχεις κύριο μες στο παντελόνι. Κάνε κάτι να μην κοιμηθώ. Έχεις κύριο μες στο παντελόνι. Κάπου στη Γαλλία έχω αδελφό. Έχεις κύριο μες στο παντελόνι. Όλα θα τα δώσω στόχο. Έχεις κύριο μες στο παντελόνι. Πρόσεξε με πως χορεύω. Έχεις κύριο μες στο παντελόνι. Wow, όντως είχες κύριο στο παντελόνι. Είναι τόσο γενναία, πάντα λατρεύει τη δράση. Ένα τέλειο πλασματάκι που η καρδιά της το λέει. Σε ρίχνει στο λεπτό, παίζει MP3 από το κινητό. Τα γόρια λαρικούν όταν την ακούν να λέει. Ωραία, τώρα μου κόλλησε αυτό το τραγούδι. Είναι υπέρη, η ηρωίδα μας. Όλα τα στις παραλίγια να ζητάς μια αλλαγή για μια λογική ζωή. Έχω βρει μια βόλτα είναι αρκετή για να σου κόψει τη φωλή. Μα λοξικά θα σου κοπεί ο δρόμος, σου κάνει καλό. Ο δρόμος, ο λίγος δρόμος σου κάνει καλό. Πρέπει να την καταπλήξω, να είναι καλός, αλλιώς θα μείνω στην τάξη. Το πολύ θα πετάξει, να με δει με άλλο μάτι, να της φύγει το άχτι. Αν πετύχω θα είμαι θεός, πρέπει να την καταπλήξω. Πρέπει να την καταπλήξω. Πρέπει να την καταπλήξω. Μην είναι αργά. Μη απόλυτος
ωραία που έχει εμένα για σημαία επιπλέει στον ωκεανό. Μακριά απ' τις φωνές των αδερφών μου τις χαζές και με κτίρια ως τον ουρανό. Ζήτω η ντουφάλια! Ακόμα με ενοχλεί το κέφι. Κάντας, κοίτα. Ένα αστέρι που πέφτει, μόνο για μας. Καταραμένε περίπλα τίποτα και εσύ χέρια Χάνς. Είπα όχι φάνκι ρυθμοί. Έχει δίκιο Φερμπ, ήταν λίγο φάνκι.